Στον κόσμο του κρύπτο γίνεται πολλής λόγος για το λεγόμενο σπιράλ θανάτου των miners. Σήμερα θα βουτήξουμε στα βαθιά για να δούμε τι ακριβώς κρύβεται πίσω από αυτούς τους δραματικούς τίτλους. Σίγουρα θα έχουν πέσει στην αντίληψή σας τέτοιοι τίτλοι. Ξέρετε, οι κλασικές τρομακτικές ειδήσεις που ζωγραφίζουν μια εικόνα καταστροφής, ένα σπιράλ θανάτου για τους miners. Το ερώτημα όμως είναι, αυτή είναι όντως η πραγματικότητα? Γιατί, ξέρετε, τα on-chain δεδομένα, αυτά που βλέπουμε απευθείας από το blockchain, λένε μια κάπως διαφορετική ιστορία. Ας την δούμε. Λοιπόν, για αρχή, ας ξετυλίξουμε το κουβάρι αυτής της αφήγησης που έχει προκαλέσει τόση ανησυχία. Η ιστορία που κυκλοφορεί είναι η εξής. Οι miners που δεν βγάζουν κέρδος κλείνουν τα μηχανήματα και ξεπουλάνε τα bitcoin τους για να τα βγάλουν πέρα. Και ο μεγάλος φόβος φυσικά είναι ότι όλη αυτή η μαζική πώληση θα μπορούσε απλά να ρίξει την αγορά στα τάρταρα. Για να καταλάβουμε τι παίζει, πρέπει πρώτα να ξεκαθαρίσουμε έναν βασικό όρο. Τι ακριβώς σημαίνει παράδοση των miners ή όπως λέγεται στα αγγλικά miner capitulation. Με απλά λόγια, παράδοση έχουμε όταν πάρα πολλοί miners σταματάνε να είναι κερδοφόροι και απλά σβήνουν τις μηχανές. Αυτό, όπως είναι λογικό, προκαλεί μια πτώση στη συνολική υπολογιστική ισχύ του δικτύου. Και ξέρετε κάτι, υπάρχει ένας δείκτης που το μετράει αυτό, λέγεται hash ribbons. Και κοιτάξτε πόσο σημαντικός είναι αυτός ο δείκτης ιστορικά. Το 2018 μας έδειξε τον πάτο της bear market, τον Μάιο του 2021 άναψε κόκκινο ακριβώς στην κρίση με την Κίνα, τον Ιούνιο του 2022 πάλι τα ίδια, με την κατάρρευση της FTX, και τώρα μόλις άναψε ξανά. Συνήθως, μετά από αυτό το σήμα, ακολουθούν μεγάλα ράλι. Και τώρα πάμε στο ζουμί. Εδώ είναι που η mainstream αφήγηση αρχίζει και μπάζει νερά όταν τη συγκρίνουμε με τα πραγματικά δεδομένα. Σκεφτείτε το λογικά. Αν οι miners ξεπουλούσαν τα πάντα, θα περιμέναμε να δούμε τεράστιες πωλήσεις, σωστά? Λοιπόν, οι εκροές bitcoin από τους miners προς τα ανταλλακτήρια έχουν πέσει, κρατηθείτε, κατά 75%. Και εδώ είναι η απόδειξη. Κοιτάξτε το γράφημα. Από 23.000 bitcoin την ημέρα τον Φεβρουάριο, έχουμε πέσει στα 6.000 σήμερα. Αυτό είναι το χαμηλότερο επίπεδο εδώ και μήνες. Κάτι δεν κολλάει με την ιστορία του πανικού, έτσι δεν είναι? Αλλά ας δούμε και τους μεγάλους παίχτες, τις εισηγμένες εταιρείες mining. Η Marathon όχι μόνο δεν πουλάει, αλλά αγοράζει. Η Riot κρατάει γερά τα αποθέματά της. Βλέπουμε το ακριβώς αντίθετο από ξεπούλημα. Συσσωρεύουν και χρησιμοποιούν τα assets τους για να μεγαλώσουν. Οπότε, αν δεν πουλάνε, τότε τι στο καλό συμβαίνει? Εδώ είναι όλη η ουσία. Πρέπει να κάνουμε έναν πολύ κρίσιμο διαχωρισμό. Άλλο πράγμα είναι το λειτουργικό στρες και άλλο το στρες ρευστοποίησης. Αυτό που συμβαίνει τώρα είναι το πρώτο. Οι miners απλά κλείνουν μηχανήματα που δεν συμφέρουν. Αυτό που δεν συμβαίνει, και αυτό είναι το σημαντικό, είναι το δεύτερο. Δεν αναγκάζονται να πουλήσουν τα bitcoin που ήδη έχουν. Και το λειτουργικό στρες είναι πέρα για πέρα αληθινό, δεν το αμφισβητεί κανείς. Τα έσοδα των miners έχουν πάρει την κατιούσα, έχουν πέσει πάρα πολύ και αυτό αναγκάζει όσους δεν είναι αποδοτικοί να βγουν από το παιχνίδι. Υπάρχει και ένας άλλος δείκτης, το Puell Multiple, που το επιβεβαιώνει αυτό. Δείχνει ότι οι miners είναι όντως υποπίεση. Αλλά, και αυτό είναι ένα μεγάλο αλλά, δεν έχουμε φτάσει ακόμα στα ακραία σημεία που είδαμε το 2018 ή το 2022. Οπότε αυτό που βλέπουμε δεν είναι πανικός. Είναι, θα λέγαμε, μια μορφή φυσικής επιλογής. Οι πιο αδύναμοι παίκτες βγαίνουν από το παιχνίδι. Αυτό επιτρέπει στους πιο δυνατούς και αποδοτικούς miners να μεγαλώσουν το μερίδιό τους στην αγορά. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό μακροπρόθεσμα? Μικρότερη προσφορά στην αγορά. Βέβαια, για να έχουμε μια πλήρη εικόνα, οφείλουμε να δούμε και την άλλη πλευρά. Υπάρχουν σοβαρά επιχειρήματα που λένε ότι μπορεί να έρθουν και χειρότερα. Για παράδειγμα, το Puell Multiple που είπαμε πριν δεν έχει πιάσει ακόμα πάτο. Βλέπουμε επίσης μεγάλες εκροές από τα ETFs. Αυτά είναι σημάδια που λένε ότι αν η τιμή πέσει κι άλλο, τότε ναι, ακόμα και οι πιο δυνατοί miners μπορεί να αναγκαστούν να αρχίσουν να πωλούν. Αυτό μας φέρνει στο τελικό συμπέρασμα. Ποια είναι τα σημάδια που πρέπει να παρακολουθούμε από εδώ και πέρα για να δούμε πού πάει το πράγμα? Λοιπόν, να οι 4 βασικοί δείκτες που πρέπει να έχουμε στο ραντάρ μας. Πρώτον, οι εκροές των miners. Αν δούμε ξαφνικά μια μεγάλη αύξηση, αυτό είναι καμπανάκι. Δεύτερον, τα hash ribbons. Αν δούμε αντιστροφή, σημαίνει ότι η πίεση μάλλον τελειώνει. Τρίτον, η συμπεριφορά των μεγάλων παιχτών. Αν αρχίσουν να πουλάνε, κάτι αλλάζει.
Και τέλος, το Puel Multiple. Αν πέσει κάτω από το 0,5, τότε τα πράγματα γίνονται όντως επικίνδυνα. Άρα, το μεγάλο ερώτημα παραμένει. Είμαστε μάρτυρες ενός ιστορικού ξεκαθαρίσματος που δυναμώνει την αγορά μακροπρόθεσμα ή μήπως όλο αυτό είναι απλώς μια παγίδα πριν από μια ακόμα μεγαλύτερη πτώση? Τα δεδομένα, όπως είδαμε, λένε μια ιστορία πολύ διαφορετική από αυτή των πρωτοσελίδων. Αλλά, όπως πάντα, η αγορά θα δώσει την τελική απάντηση.